Σημαντικές πληροφορίες για το Pi Network. Μπορείτε να απενεργοποιήσετε τις διαφημίσεις για 2 εβδομάδες κάθε φορά. Ουσιαστικά θα μένει να εμφανίζεται μια σύντομη διαφήμιση κάθε 2 εβδομάδες. Αυτό γίνεται στις ρυθμίσεις 3 οριζόντιες γραμμές στην πάνω αριστερά πλευρά της οθόνης. Πατάμε προφίλ τελευταία στη σειρά επιλογή ένδειξη διαφημίσεις που είναι η προτελευταία επιλογή. Όταν δημιουργήσετε το πορτοφόλι Wallet, άμεσως γράψτε σε ένα χαρτί τη μυστική φράση 24 λέξεων passphrase. Αυτή η φράση είναι το μοναδικό κλειδί που μπορεί να ανοίξει το πορτοφόλι σας. Κανένας άλλος δεν μπορεί να σας βοηθήσει αν χάσετε τη μυστική φράση. Η μυστική φράση χάνει τα νομίσματα του. Ένας προσωρινός τρόπο, αν δεν βρίσκετε χαρτί, είναι να κάνετε αντιγραφή και επικόλληση σε νέα σημείωση στο σημειωματάριο του κινητού σας. Αν κάνατε εγγραφή με αριθμό τηλεφώνου, τότε δεν πρέπει να κάνετε επανασύνδεση μέσω Facebook, ούτε το αντίστροφο, γιατί ακόμη και αν καταφέρετε να ξεκινήσετε, πρόκειται για νέο λογαριασμό που ξεκινάει από το 0 και όχι για τον δικό σας αρχικό λογαριασμό όπου ενδεχομένως έχετε ήδη εξοριγμένα νομίσματα. Η διαδικασία KYC έχει σχεδιαστεί με πρωτοποριακό τρόπο σε σχέση με άλλες τέτοιες διαδικασίες για την προστασία των προσωπικών σας δεδομένων, ώστε δεν αποθηκεύονται σε πλήρη μορφή η φωτογραφία του ταυτοποιητικού ή έχουν υποστεί απόκρυψη με χοντρή σε πάχος μαύρη διαγράμμιση, δηλαδή δεν είναι ορατά, προσβάσιμα.